Πρωθυπουργέ, κύριε Διευθυντά της Εκπαίδευσης, κύριε Σχολικιό Συμβουλέ, αγαπητοί γονείς, οι μαθητές μας, ο Σύλλογος Διδασκόντων και εγώ, σας καλωσορίζουμε στην εκδήλωση λήξης σχολικού έτους του σχολείου μας. Άλλη μια χρονιά έφτασε στο τέλος και κάνοντας τον απολογισμό μας, θα μπορούσα να πω ότι ήταν μια διαδρομή με προκλήσεις, ανατροπές, δυσκολίες, εντάσεις, χαρές και συγκινήσεις, αλλά σίγουρα με αίσιο και επικοδομητικό αποτέλεσμα. Μεγάλος μας αντίπολος, όπως πάντα, η σχολική διαρροή. Παιδιά εγκαταλείπουν το σχολείο επειδή παντρεύονται, επειδή έχουν οικογενειακά προβλήματα, επειδή έχουν έλλειψη βασικών καθημερινών αγαθών, επειδή προσπαθήσαμε με τακτική τηλεφωνική επικοινωνία και προσωπικές επισκέψεις στα σπίτια να βοηθήσουμε κατά περίπτωση. Τελικά, από τους 305 μαθητές του σχολείου μας, χάσαμε 22. Δεν είναι λίγα όμως και τα παιδιά που έκαναν πολλές απουσίες, γεγονός που δημιουργεί μαθησιακά κενά και προβλήματα συμπεριφοράς, καθώς δυσκολεύονται να προσαρμοστούν στο πλαίσιο κανόνων της τάξης και του σχολείου. Θεωρώ αρνητικό παράγοντα στο έργο μας τη μη μεταφορά μαθητών των μαθητών μας στην φετινή χρονιά, ενώ πάντα διεκδικούμε τη μεταφορά όλων των μαθητών του σχολείου, ανεξάρτητα από τη χιλιομετρική απόσταση που ορίζει ο νόμος, γιατί όλοι είδατε την περιοχή και το κίνδυνο που διατρέχουν παιδιά να κυκλοφορούν σε δρόμους χωρίς πεζοδρόμια, σε δρόμους που διέρχονται διαρκώς βαρέα οχήματα, σε δρόμους που πλημμυρίζουν και τα παιδιά βγάζουν τα παπούτσια τους για να έρθουν στο σχολείο, γιατί πολλές φορές αλλάξαμε ρούχα καθώς περνάνε τα αυτοκίνητα και τα πιστιάμε και τα προβλήματα δεν σταματούν. Είναι αυτονόητο ότι είναι απαραίτητη η δράση αντισταθμιστικών και υποστηρικτικών φορέων και θεσμών, όπως κοινωνικών λειτουργών, ψυχολόγων και οπωσδήποτε διαμεσολαβητών, όχι όμως ευκαιριακά σε ένα πρόγραμμα ΕΣΠΑ, αλλά μέσα σε ένα θεσμικό πλαίσιο και με συνέχεια, ώστε να μπορούμε να μιλάμε για ποιοτικό εκδημοκρατικό της εκπαίδευσης, εκδημοκρατισμό της εκπαίδευσης και για ίσες ευκαιρίες. Η επίτευξη των στόχων μας και τα θετικά αποτελέσματα οφείλονται στον επαγγελματισμό και την ευσυνεργασία των εκπαιδευτικών του σχολείου, οι οποίοι, δίνοντας κυριολεκτικά μάχη με τον χρόνο, αφού οι πρώτες τοποθετήσεις έγιναν τον Οκτώβριο και ολοκληρώθηκαν τον Ιανουάριο, κατάφεραν μέσα σε ένα κλίμα συνεργασίας και συναδελφικότητας να προσφέρουν τα μέγιστα τόσο σε μαθησιακό επίπεδο μέσα σε τάξεις πολυεπίπεδες μαθησιακά με διαρκείς εξατομικευμένες εργασίες και με την αρρωγή της δασκάλας που είχε την τάξη υποδοχής που φέτος δυστυχώς είχαμε μία αλλά που ευτυχώς η συνάδελφος έκανε για 10, όσο και στο παιδαγωγικό επίπεδο εκπονώντας πολλά προγράμματα καινοτόμων δράσεων και αναβαθμίζοντας τη διδασκαλία σε βιωματική συνεργατική διαδικασία δημιουργίας πολιτών που γνωρίζουν, συνεργάζονται και ενεργούν. Αγαπητοί συνάδελφοι, σας ευχαριστώ ολόψυχα για τη συνεργασία και ευελπιστώ να συνεχιστεί και του χρόνου. Η άμεση λήψη αποφάσεων, η αρρωγή στην επίλυση προβλημάτων καθ' όλη τη διάρκεια του έτους και η ενθάρρυνση του Διευθυντή Εκπαίδευσης κ. Σπύρου, καθώς και την παιδαγωγική καθοδήγηση του Σχολικού Συμβούλου κ. Μιχόπουλου, συνέβαλαν στην εύρυθμη λειτουργία του σχολείου και τους ευχαριστώ από καρδιά. Ευχαριστώ ακόμα τον κ. Μιχόπουλο για την επιλογή του να χρησιμοποιεί τακτικά δασκάλους του σχολείου μας στις επιμορφώσεις που πραγματοποιεί, συμβάλλοντας με τον τρόπο αυτό στην εξωστρέφεια του σχολείου και προβάλλοντας στην εκπαιδευτική κοινότητα τον τρόπο που οι εκπαιδευτικοί του σχολείου μας μετατρέπουν τις αντικειμενικές δυσκολίες σε εκπαιδευτική πρόκληση και έργο με αυτά αποτελέσματα. Αγαπητοί γονείς, τα όνειρά μας είναι κοινά. Η πρόοδος των παιδιών σας και η διαπλάση της προσωπικότητάς τους.
Σας ευχαριστούμε πολύ για την φετινή μας πορεία. Ευχαριστούμε θερμά για την κατανόηση, την ψυχραιμία και την εμπιστοσύνη που μας δείξατε στο δύσκολο Σεπτέμβριο που περάσαμε. Σας ευχαριστούμε για το χαμόγελο, τις ειλικρινείς κουβέντες και τη συμμετοχή σας στις κοινωνικές μας δράσεις. Παιδιά μου, πήρατε γνώσεις, μάθατε να συνεργάζεστε, να διεκδικείτε το δίκαιο σας, να κατανοείτε, να είστε αλληλέγγυοι. Μας φαίνατε περήφανος και μας συγκινήσατε με την άμεση ανταπόκρισή σας όταν συγκεντρώναμε τρόφιμα και κουβέρτες για τις πρόσφυγες. Όταν με τις κατασκευές που κάνατε με τους πασχάλους σας, πουλήσαμε στο Χριστουγεννιάτικο παζάρι αυτά που φτιάξατε και μπορέσαμε να προσφέρουμε 250 ευρώ στο χαμόγελο του παιδιού και 80 ευρώ στο Make a Wish. Ψηλώσαμε μαζί σας μερικούς πόντους όταν πήρατε τις πρώτες θέσεις στο διαδοσκολικό πρωτάθλημα του Δήμου και σας συγχαίρω γι' αυτό. Όμως, κάποια από τα παιδιά δεν θα είναι μαζί μας του χρόνου. Είναι τα παιδιά της έκτης. Ένας κύκλος τελείωσε, ένας νέος κύκλος αρχίζει. Είναι γλυκό πικρή η στιγμή. Με συγκίνηση λοιπόν σας αποχαιρετούμε και σας ευχόμαστε καλή σταδιοδρομία στο νέο σας σχολείο και να μην ξεχνάτε να αγαπάτε και να τιμάτε τους εαυτούς σας και τους διπλανούς σας και να μην ξεχνάτε επίσης ότι είμαστε εδώ για ό,τι μας χρειαστείτε. Ο ποιητής είπε σε αυτόν τον κόσμο που όλος στενεύει, χρειαζόμαστε όλους τους άλλους και είναι αλήθεια. Και εμείς βοηθήσαμε, αλλά και πολλοί άνθρωποι βοήθησαν εμάς και πρέπει να τους ευχαριστήσουμε. Ευχαριστούμε τον κύριο Αντιπεριφερειάρχη Δυτικής Αττικής για την αρρωγή του όποτε του ζητήθηκε η παρέμβαση. Τον Δήμαρχο Αστροπύργου για τη στήριξή του σε εκδηλώσεις του σχολείου, στην ημερίδα που κάναμε και σε ό,τι χρειάζεται για τις κυριακές εκδηλώσεις του σχολείου. Μας έχει υποσχεθεί δύο αίθουσες του χρόνου και τις αναμένω. Ευχαριστούμε το Ινστιτούτο Πρόληψης και το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος για το πρόγραμμα συζήτησης που έχουμε καθημερινά στα παιδιά. Την οργάνωση Working Harmony για τη χορηγία για τη σύντηση του ολοήμερου και την αλλογή της σε γραφική ύλη. Το Ίδρυμα Τζορτζ Παπαλιός για τη χορηγία του στα μαθήματα χορού. Τον Σύλλογο Εθελοντών Φρυγασίου Παιδίου, το Σύλλογο Άγιος Αλέξανδρος στην Ιεραποστολία Ταλάντης, σχολεία της περιοχής μας, για τη βοήθειά τους σε είδη ένδυσης και υπόδυσης. Κύριε Υπουργέ, δεν σας ξέχασα. Η παρουσία σας εδώ μας δείχνει ότι έχετε ευαισθησία και ότι αφού ακούσετε τις προτάσεις μας, σίγουρα θα πάρετε αποφάσεις να βελτιώσουν την εύρυθμη λειτουργία του σχολείου. Σας ευχαριστούμε για την τιμή και σας παρακαλούμε να απευθύνετε έναν χαιρετισμό.